Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Έχουμε ασχοληθεί πάρα πολλές φορές στο Μιλιτέρ με τα ναυπηγεία που κανονικά θα έπρεπε να ανθούν στην Ελλάδα, αλλά κάτι τέτοιο δεν συμβαίνει. Έχουμε ρίξει κυρίως το βάρος μας βέβαια στα ναυπηγεία Σκαραμαγκά, είναι η αλήθεια, και γι' αυτό σκεφτήκαμε ότι είναι ώρα να ασχοληθούμε με τα ναυπηγεία Ελευσίνας, όπου φαίνεται να υπάρχει κάποιο φως στο βάθος του τούνελ, όπως συνηθίζουμε να λέμε. Πόσο κοντά είμαστε σε αυτό το φως, θα μας πει ο καθήλυνα αρμόδιος. Έχουμε στο στούντιο του Μιλιτέρ τον κύριο Πάνο Ξενοκώστα, πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της Onyx. Κύριε Ξενοκώστα, έχετε ήδη εμπλακεί σε αυτό που λέμε ναυπηγεία Ελευσίνα μέσω Σύρου. Έχετε μπει στο νεόριο του Σύρου εδώ και κάμποσο καιρό. Πόσο έχετε κλείσει, 2-3 χρόνια είναι? Έχει επαναλειτουργήσει το ναυπηγείο εδώ και 19 μήνες και πριν λίγους μήνες έγινε τα επίσημα εγγένεια μετά την ολοκλήρωση και του τυπικού μέρους της διαδικασίας της εξυγίανσης, που ήταν μεταβιβάσεις των assets. Θα σας καλωσορίσω στο Μιλιτέρ, μπήκα φουριόζος. Αυτό που κάνετε στο νεόριο έχει αποσπάσει πολύ θετικά σχόλια. Δηλαδή, έχουμε ακούσει ακόμα τον Αμερικανό πρέσβη, τον κύριο Πάια, το οποίος έχει στηρίξει πάρα πολύ αυτή την προσπάθεια και γενικά νομίζω έχετε μια μεγάλη στήριξη από τις ΗΠΑ. Το έχει χαρακτηρίσει ένα μικρό θαύμα. Τι ακριβώς γίνεται στο νεόριο, πώς ξαναλειτουργήσε αυτό το ναυπηγείο? Καταρχήν, να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση, για τη φιλοξενία. Στο νεόριο η αλήθεια είναι ότι έχει αναδειχθεί μέσα από αυτά που γίνανε τα πεπραγμένα και όχι τα λόγια, η Ελλάδα νομίζω που όλοι θέλουμε να φτιάξουμε. Μια Ελλάδα προσομοιάζει περισσότερο αυτό που γίνονταν εδώ 30 χρόνια και πίσω, 30 χρόνια πριν και πίσω, και όχι αυτά που γίνονται τα τελευταία 30 χρόνια, για τα οποία νομίζω κανένας Έλληνας, και ανεξάρτητα κομματικής πολιτικής τοποθέτησης ηλικίας, δεν είναι περήφανος. Έγινε μια μεγάλη αποβιομηχανοποίηση της χώρας, ανεργία δημιουργήθηκε, άνθρωποι από μέτρια μυαλά μέχρι καλύτερα μυαλά, μέχρι καθόλου μυαλά, από άσπρα κολάρα, μπλε κολάρα, οποιασδήποτε εξειδίκευση και ειδικότητες, αναγκάστηκαν να φύγουν στο εξωτερικό. Οπότε εκεί στη Σύρο πριν 3 χρόνια περίπου, θα έλεγα ότι κάναμε μια συμφωνία, μια νέα συμφωνία μεταξύ των εργαζομένων που ήρθαν και με βρήκαν εκείνη τη χρονική στιγμή και οι οποίοι ήταν σε μια κατάσταση εξαθλίωσης. Περίπου 2 με 5 χρόνια απλήρωτοι οι ίδιοι, συνταξιούχοι απλήρωτοι. Το ναυπηγείο είχαν βουλιάξεις δεξαμενές, συγκεντρωμένα σκουπίδια αμοβολής. Μια κατάσταση στην οποία την είδε εκείνη τη χρονική στιγμή, πριν 3 χρόνια, και ο ίδιος ο πρέσβης, ο κύριος Πάιατ. Και μπαίνω σε αυτό που λέτε, γιατί είδε με τα μάτια του τι υπήρχε εκεί. Είναι ένας άνθρωπος ο ίδιος, επειδή το αναφέρατε, μεγάλος φιλέλληνας, και έχει συμβάλει πάρα πολύ σε αυτό που λέμε την ανάπτυξη μιας στρατηγικής συνεργασίας μεταξύ και συμμαχίας, την περαιτέρω ανάπτυξη Ελλάδας και Αμερικής. Σε αυτό το πλαίσιο, επειδή για να μπορέσει μια χώρα να δυναμώσει, πρέπει να δυναμώσει η παραγωγή της. Δεν θα πω η οικονομία της, γιατί η οικονομία πρέπει να είναι αποτέλεσμα της ανάπτυξης παραγωγής. Αλλιώς απλά φτιάχνεις μια φούσκα που θα βασίζεται στον δανεισμό, υπερδανεισμό ή δεν ξέρω τι, και κάποια στιγμή καταρρέει. Οπότε τέτοιου είδους βιομηχανίες, τέτοιου είδους παραγωγικές μονάδες είναι ο μονόδρομος για να μπορέσει να ενισχυθεί η Ελλάδα. Και ως προς το εμπορικό κομμάτι και ως προς το αμυντικό κομμάτι. Αλλά όχι μονόπλευρα. Το μονόπλευρο οδηγεί πάλι σε κατάσταση μη ανταγωνιστική. Οπότε εκεί αυτό που επικεντρωθήκαμε, αφού κάναμε μια συμφωνία με τους ανθρώπους, ότι από εδώ και πέρα θα μιλάμε τη γλώσσα της αλήθειας, της ειλικρίνειας, που σημαίνει ότι για να μπορέσουμε να ανταγωνιστούμε πρέπει να είμαστε παραγωγικοί διεθνώς, όχι παραγωγικοί να ανταγωνιστούμε το Σκαραμαγκά και την Ελευσίνα ή δεν ξέρω εγώ το Πέραμα. Αυτοί δεν είναι ανταγωνιστές μας. Οι ανταγωνιστές μας είναι τα τουρκικά ναυπηγεία, τα κροάτικα ναυπηγεία, τα ρουμάνικα ναυπηγεία και εμπροκειμένου τα τουρκικά που έχουν το μεγαλύτερο μερίδιο αγοράς. Άρα θα πρέπει να φτιάξουμε ένα μοντέλο το οποίο θα πρέπει να βασιστεί στην παραγωγικότητα και στην ανάπτυξη ανταγωνιστικότητας. Πάνω σε αυτό, όταν συμβεί αυτό, ο εργοδότης, ο επιχειρηματίας, θα στηρίζει και τα αμοιβή δίκαια τον εργαζόμενο, θα τηρεί τις υποχρεώσεις του και όλοι μαζί θα πηγαίνουμε χέρι-χέρι σαν οικογένεια, σαν μια ομάδα, στο να δημιουργήσουμε καλύτερο μέλλον για μας και τα παιδιά μας. Ήταν τόσο απλή η συμφωνία. Και τηρήθηκε. Οι άνθρωποι εκεί κάτω απέδειξαν ότι τελικά στο DNA του Έλληνα είναι η θάλασσα, είναι η ναυτιλία, είναι η ναυτοσύνη, είναι το να μπορεί να κάνει βιομηχανική παραγωγή. Το νησί της Σύρου ήταν πριν 50 και 60 και 70 χρόνια από τα κέντρα βιομηχανίας της Μεσογείου. Είχε ένα σωρό βιομηχανικές μονάδες.
και απευθεία σύνδεση με τη Νέα Υόρκη, με πλοίο, για να φεύγουν αγαθά να πηγαίνουν εκεί. Αυτή η Ελλάδα δηλαδή που φτιάχτηκε τότε από κάποιους ανθρώπους, το DNA περνάει. Όπως καλά γνωρίζουμε και από τη γενετική, τα γονίδια είναι αυτά που μεταφέρουν την πληροφορία. Οπότε η πληροφορία υπάρχει. Το θέμα είναι πώς θα την αναδείξουμε. Και εκεί το αναδείξαμε. Οπότε αυτό δείχνει αυτό που φαίνεται σήμερα σε όλο τον κόσμο. Έχουμε καταφέρει ιστορικά ρεκόρ στην εξυπηρέτηση πλοίων. Έχουμε φτάσει στα 135 πλοία. Σε 19 μήνες δεν έχει ξαναγίνει τέτοιο ρεκόρ. Αυτό παρασύρει και τον κλάδο από την Εθνική Στατιστική Υπηρεσία, τον κλάδο της ναυπηγοεπισκευαστικής. Κάνει άλματα ανάπτυξης. Έχουμε δημιουργήσει θέσεις εργασίας. Από 200 κάτι έχουμε ξεπεράσει 600. Ο κόσμος ανταμείβεται. Είναι όλοι ντόπιοι οι εργαζόμενοι, ή έχετε πάρει και κόσμο από άλλα μέρη της Ελλάδος? Θα σας πω τι γίνεται. Αυτή τη στιγμή η οροφή για εξειδικευμένο προσωπικό παραγωγής της Σύρου είναι γύρω στα 450-470 άτομα. Έχουμε προσεγγίσει και έχουμε συνοηθεί με τα αρμόδια υπουργεία να γίνουν κάποιες ρυθμίσεις νομοθετικές που απαιτούνται για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε εσωτερικά εκπαιδευτήριο για να φέρουμε συνταξιούχους παλιούς, οι οποίοι είναι 70-75 ετών και οι οποίοι θέλουν να εκπαιδεύσουν τους νεότερους, γιατί αυτοί έχουν τη γνώση. Το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι με βάση ένα νόμο που υπάρχει ασφαλιστικού, αν κάποιος συνταξιούχος έρθει, του κόβεται σύνταξη. Οπότε... Συγχωρείτε που γελάω, αλλά... Ναι, είναι λίγο για γέλια, ναι. Είναι λίγο για γέλια. Έχουμε μια υπόσχεση από το Υπουργείο Εργασίας, τόσο από τον Υπουργό όσο και τον Υφυπουργό, που τώρα είναι σε άλλο Υπουργείο, τον κύριο Μηταράκη, τον κύριο Βούτσο και τον κύριο Μηταράκη, ότι αυτό θα συμβεί άμεσα για να μπορέσουμε να απορροφήσουμε τους καθηγητές για να τους πληρώνουμε, που αυτοί θα δουλεύουν μαζί, γιατί αυτή η εκπαίδευση είναι θεωρητική. Πρέπει να γίνεται μέσα στα μηχανουργία. Για να μπορέσουμε να βγάλουμε καινούριες γενιές ανθρώπων που θα δουλεύουν εκεί και θα ανταμείβονται και σωστά και καλά. Στο μεσοδιάστημα φέρουμε και από άλλα μέρη της Ελλάδας. Γιατί δεν μπορούμε να καλύψουμε το κενό. Υπάρχουν περίοδοι που συμπίπτουν έργα που μπορεί να φτάσουμε για 1-2 μήνες μια ζήτηση τα 700 και 800 άτομα. Όλο αυτό δεν μπορεί να καλυφθεί από ντόπιους. Γιατί αυτά τα 30 χρόνια που περιγράψατε, βγάζαμε μόνο δικηγόρους, γιατρούς, αρχιτέκτονες. Εντάξει, ο κάθε πατέρας, κάθε μάνα έχει κάποια όνειρα για το παιδί του, αλλά ξεχάσαμε βασικά πράγματα που θα έπρεπε να τα συνεχίσουμε. Έχουμε παράδοση στην ναυπήγηση πλοίων, σε επισκευές. Αυτά τα 30 χρόνια. Ένας μέσος πολίτης ο οποίος βλέπει το χάρτη που είναι η Ελλάδα, σκέφτεται ότι διαθέτουμε το μεγαλύτερο στόλο, οι εφοπλιστές μας είναι παντοδύναμοι σε όλο τον πλανήτη. Δίκαια αναρωτιέται, είναι δυνατόν αυτή η χώρα να μην έχει ναυπηγεία τα οποία θα είχαν πάει ήδη μπροστά? Θα κάναμε αυτή την κουβέντα τώρα πώς θα πάνε μπροστά, ότι θα ήταν σε μια άθνηση. Αντιθέτως, βλέπουμε την Τουρκία, όπως αναφέρατε, η οποία δεν είχε καμία ιδιαίτερη παράδοση με τη θάλασσα, να μας έχει ξεπεράσει. Τι συνέβη αυτά τα 30 χρόνια? Καταρχήν, κύριε Καρβουνόπουλε, το τραγικό της ιστορίας είναι ότι τους Τούρκους τους μάθανε να κάνουν ναυπηγεία οι Έλληνες. Οι Έλληνες τους μάθανε επειδή αναγκάστηκαν φεύγοντας από εδώ, οι Έλληνες που θέλουν να δουλέψουν, να πάνε κάπου. Και πήγανε Βαλκάνια και πήγαν και Τουρκία. Το θέμα είναι γιατί φύγαν από εδώ οι Έλληνες και γιατί κλείσαν τα ναυπηγεία. Γιατί, όπως το είπατε, είναι πραγματικά μια παγκόσμια πρωτιά αυτή. Να έχεις το νούμερο 1 εμπορικό στόλο στον κόσμο και να μην έχεις ναυπηγεία. Και επίσης, και αυτό θα έλεγα η εύκολη δικαιολογία ότι η Κίνα είναι φτηνή, είναι μια εύκολη δικαιολογία. Γιατί πηγάζει μέσα από τη μισή αλήθεια. Η μισή αλήθεια είναι ότι η Κίνα είναι φτηνή. Αλλά η υπόλοιπη αλήθεια είναι, ωραία, η Κίνα είναι φτηνή. Και γιατί υπάρχουν ναυπηγεία που λειτουργούν στην Ισπανία, στην Ιταλία, στην Σκανδιναβία, στην Αμερική, στην Νορβηγία. Αυτή δηλαδή είναι πιο φτηνή από εμάς. Ανταγωνίζουν την Κίνα? Όχι. Γιατί καταρχήν δεν εστιάσαμε πού μπορούμε να είμαστε ανταγωνιστικοί. Γιατί ο όρος ανταγωνιστικότητα μπορεί να περιέχει το φτηνό, αλλά δεν είναι μόνο το φτηνό. Είναι παράγοντες οι οποίοι σε κάνουν προτιμότερο σε αυτόν που αγοράζει την υπηρεσία σου. Πριν 30 χρόνια και πίσω που ανθούσαν εδώ τα ναυπηγεία, όπως και σε όλο το δυτικό κόσμο, ανθούσαν τα ναυπηγεία, η άνθηση ήταν βασισμένη πάνω στο χαμηλό εργατικό κόστος. Και μόνο. Το χαμηλό εργατικό κόστος έφερε δουλειές και υπήρξε εξειδίκευση. Κάποια στιγμή και μετά, ήταν το ευρώ, ήταν οι άλλες οικονομίες που ανθούσαν, όλο αυτό το πράγμα έφθινε. Τα ελληνικά ναυπηγεία και προκειμένου επιχειρηματίες τους, γιατί δεν μπορώ να πω ότι γι' αυτό φταίνουν οι εργαζόμενοι. Πώς να φταίνουν οι εργαζόμενοι? Ο επιχειρηματίας χαράζει το δρόμο. Αν είναι κρατικό, το κράτος. Δεν αφυπνιστήκανε, δεν επικεντρωθήκανε στο να δουν πώς θα συγκρατήσουν δουλειές και συνεχίσαν το ίδιο μοντέλο, λες και δεν συμβαίνει τίποτα.
Κάποια στιγμή λοιπόν για να αναπληρώσουν τις χαμένες πωλήσεις, στραφήκανε πού στο εύκολο πράγμα που είναι να κάνουμε αμυντικές επενδύσεις, δαπάνες. Που είναι σωστό. Αλλά δεν μπορεί να είναι ο λόγος που κάνεις αμυντικές επενδύσεις να διασώσεις κάποιες μονάδες. Γιατί μετά εκεί γίνεται αυτοσκοπός η διάσωση της μονάδας και χάνεται η αρχική ουσία που είναι η αμυντική επένδυση. Γίνεται για ένα λόγο. Να αποκτήσεις κάτι το οποίο θα είναι εργαλείο της εξωτερικής σου πολιτικής για να μπορείς να προωθήσεις τα συμφέροντά σου. Όχι για να κάνεις πόλεμο. Ο πόλεμος είναι το έσχατο μέσο. Αλλά λέει η διπλωματία είναι η τέχνη του αν δεις ένα κακό σκυλί απέναντί σου να το λες σκυλάκι και να το πεις ότι είναι σκυλάκι μέχρι να βρεις πέτρα. Ναι. Γιατί κάποια στιγμή θα σε δαγκώσει. Αυτό λοιπόν όλο δημιούργησε θα έλεγα, μια διαστρεβλωμένη έννοια περί του τι είναι ναυπηγείο και φτάσαμε σε ένα σημείο στο οποίο τα ελληνικά ναυπηγεία συντηρούνταν μόνο από κάποια συμβόλαια του πολεμικού ναυτικού. Φυσικά αυτό γιγάντωσε χρέη, έκανε μια κατάσταση. Κάποιοι κακίσαν και τους εφοπλιστές. Ο τελευταίος που φταίει για το ναυάγιο των ναυπηγείων στην Ελλάδα, και μάλιστα δεν φταίει και καθόλου, είναι οι Έλληνες εφοπλιστές. Γιατί προσπάθησαν επανειλημμένα να φέρουν ναυπηγεία. Φανταστείτε στη Σύρο. Έφερε κάποιος εφοπλιστής στα πλοία του πριν, βλέπουμε τώρα, 3-4 χρόνια, και του κάναν κατάληψη 7 μήνες. Κρατήσαν το πλοίο του μέσα 7 μήνες. Γιατί δεν τους πλήρωνε ο εργοδότης τους. Δηλαδή αυτά όλα. Ο συγκεκριμένος άνθρωπος, να φανταστείτε, όταν ξανανοίξαμε τη Σύρο, το έφερε πίσω. Δηλαδή δείχνει ότι οι Έλληνες εφοπλιστές και αγαπάνε και θέλουν να έρχονται εδώ. Είναι πατριώτες. Εμάς μας στήριξαν και μας στηρίζουν πάρα πολύ. Μάλιστα, δεν σας κρύβω ότι πολλοί από τα μεγαλύτερα ονόματα με όθησαν κιόλας για το βήμα της Ελευσίνας, καθώς δεν μπορούμε να τους εξυπηρετήσουμε. Όταν το προϊόν που παίρνουν αυτοί οι άνθρωποι είναι αυτό που θέλουν, γιατί και οι ίδιοι ανταγωνίζονται διεθνώς. Δεν μπορεί να τους πεις κάτι μπορεί να το κάνουν στην Τουρκία 500.000, πρέπει να το κάνουν εδώ με 2 εκατομμύρια επειδή είναι πατριώτες. Νομίζω κανένας μας, όλοι αγαπάμε τη σημαία, δεν θα πάμε να πάρουμε μια σημαία για το σπίτι, μπορούμε να τη βρούμε 20 ευρώ, 500 ευρώ, επειδή είμαστε πατριώτες. Λοιπόν, οπότε αυτή τη στιγμή, μετά από μια τέτοια διαδρομή και φτιάχνοντας ένα καινούργιο μοντέλο που βασίζεται στην ανταγωνιστικότητα, δηλαδή επικεντρωθήκαμε σε τι? Ταχύτητα. Πώς λειτουργούν τα κέντρα επισκευών των αεροσκαφών? Βασισμένα πάνω στις διαδικασίες. Προέρχεσαι για την πολεμική αεροπορία. Είχατε και μια συνεργασία με την ΕΑΒ, οπότε κάτι σας έχει μείνει, φαίνεται. Ακριβώς. Δηλαδή το κομμάτι γιατί οι επισκευές των jets, παραδείγματος χάρη, να το πάμε αφού είπατε τώρα κομμάτι, δεν πάνε όλες στην Ασία και γίνονται μέχρι και στη Γενέβη. Το καλύτερο κέντρο στον κόσμο είναι στη Γενέβη. Στη Γενέβη. Είναι φτηνά τα εργατικά χέρια? Όχι. Βασίζεται στην ταχύτητα, στην ποιότητα και όλα αυτά τελικά, όταν τα δίνει στον πελάτη, παίρνει ένα προϊόν που μπορεί σε πρώτες τιμές να είναι λίγο ακριβότερο, αλλά τελικά επειδή καταλήγει να το παίρνει νωρίτερα το μέσο του πίσω, καταλήγει φθηνότερο. Παραδείγματος χάρη, είμαστε 30-50% γρηγορότεροι από τα τουρκικά ναυπηγεία. Δηλαδή, κάτι που γίνεται στην Τουρκία σε 10 μέρες, μας γίνεται σε 6 μέρες. Οι 4 μέρες διαφορά είναι ένα τεράστιο οικονομικό όφελος, γι' αυτό και έρχονται. Πάντως, αναφέρατε κάτι και θέλω να το επισημάνω, επειδή πολλές φορές έχω γκρινιάξει για το θέμα των ναυπηγείων, υποστηρίζοντας, όχι μόνο εγώ και πολλοί άλλοι συνάδελφοι, γιατί δεν μαζεύονταν κάποιοι Έλληνες εφοπλιστές να πάρουν τα ναυπηγεία να τα δουλέψουν. Συχνά ακούγαμε τη δικαιολογία από κάποιους από αυτούς ότι καταλήψεις, απεργίες, δηλαδή κάπου τα έκαναν στους εργαζόμενους. Είπατε κάτι σωστό, ότι κράτησαν το καράβι στη Σύρο επειδή δεν πληρώνονταν τον εργοδότη. Δηλαδή είχαμε και θέμα επιχειρηματικότητας, δεν ήταν θέμα ότι. Γιατί εγώ που συζητάω με εργαζόμενους και στο Σκαραμακά και στην Ελευσίνα, καταλαβαίνω ότι οι άνθρωποι με τις αγωνίες που έχουν περάσει δεν έχουν πια τις συνδικαλιστικές, έτσι, να το πω απλά, αγωνίες που υπήρχαν στο παρελθόν, οι οποίες πιθανόν είχαν δημιουργήσει κάποια προβλήματα. Άρα, όπως εσείς βρήκατε ένα συμβιβασμό με τους εργαζόμενους και προχωράτε, νομίζω ότι μπορεί να βρει οποιοδήποτε Έλληνας επιχειρηματίας θέλει πραγματικά να ασχοληθεί με τον ναυπηγικό κλάδο, έτσι. Θα σας πω, συμφωνώ απόλυτα. Το ψάρι βορνάει από το κεφάλι. Αυτό είναι μια λαϊκή παροιμία η οποία ισχύει. Οι εργαζόμενοι στη συντριπτική τους πλειοψηφία είναι άνθρωποι σαν και εμάς όλους. Δηλαδή τι θέλουν? Θέλουν πολύ απλά να δουλεύουν, να παίρνουν τα χρήματά τους, να ευημερεί η οικογένειά τους, να μπαίνουν μέσα στην επιχείρηση και να χαίρονται. Να ζουν αξιοπρεπώς, ναι. Ακριβώς όλοι μας, αν πηγαίνεις σε ένα γραφείο και βλέπεις τον απέναντι και δεν σου αρέσει, δεν μπορείς να. Όλο αυτό το πράγμα, εφόσον καταρχήν το κεφάλι, δηλαδή ο επιχειρηματίας, θέλει να συμβεί, μετά πρέπει να περιφρουρηθεί από αυτές που εγώ ονομάζω δυνάμεις αδράνειας. Υπάρχουν κάποια μικρό ποσοστό. Ο συνδικαλισμός είναι πολύ καλό πράγμα. Γιατί είναι πολύ καλό πράγμα? Γιατί μπορεί να βοηθήσει την ίδια την επιχείρηση και την επιχειρηματία να αποφύγει λάθη, παραλήψεις. Ζούμε σε έναν κόσμο ταχύτητας. Μπορεί να κάνεις λάθη, άνθρωποι είμαστε. Κάποιος πρέπει να σου πει: κοίτα εδώ. Πρέπει να εκπροσωπούνται οι εργαζόμενοι.
Το πρόβλημα είναι όταν ο συνδικαλισμός μετατρέπεται, να το πω τροποντινά, σωματεμπορία ή μαστροπία. Δηλαδή, εκφυλισμοί, οι οποίοι οδηγούν σε μια κατάσταση δυνάμεων αδράνειας, που τελικά αυτός ο σκοπός είναι όχι να πάει κάτι καλύτερα, να μην γίνεται τίποτα, να μην προχωράει τίποτα και να γίνονται κάποιοι βασιλιάδες του χάους. Και όχι να τοποθετούνται μέσα σε ένα καλύτερο μέλλον. Όλο αυτό το πράγμα πρέπει να το περιφρουρήσεις, γιατί αυτοί οι δυνάμεις αδράνειας δεν κρύβονται μόνο μέσα σε τροποντινά ένα μικρό ποσοστό συνδικαλιστικό. Κρύβονται μέσα σε δημόσιες υπηρεσίες, κρύβονται μέσα σε ιδιωτικές επιχειρήσεις. Μπορεί να είναι οι ίδιοι επικεφαλείς εταιριών, μπορεί να είναι οι ίδιοι επιχειρηματίες. Είναι θέμα κουλτούρας. Δεν είναι θέμα που είναι. Είναι θέμα άνθρωποι που μπορεί να είναι παντού. Όλοι αυτοί θέλουν να γίνει κάτι. Αυτό πρέπει να το περιφρουρήσουμε. Αυτοί οι άνθρωποι πρέπει ο καθένας με τον τρόπο του να τους βάλουμε στην άκρη. Τώρα, είσαστε έτοιμος από τις πληροφορίες για να συνεχίσετε το εγχείρημα στην Ελευσίνα. Βέβαια, για να πούμε και τα κουτσομπολιά που ακούγονται γύρω από το όνομά σας, όλη αυτή η υποστήριξη των Αμερικανών όλο αυτό το διάστημα έχει δημιουργήσει ένα μύθο. Οι Αμερικανοί θέλουν τον Ξενοκώστα για να μην εμφανιστεί κάποιος άλλος επιχειρηματίας και μπει, ειδικά στη Σύρο, που η Σύρο πάντα έχει μια σημασία. Πάντα περιμέναμε το ρώσικο στόλο να είναι γνωστά αυτά από το παρελθόν, όλες αυτές τις ιστορίες. Και υπάρχει αυτός ο μύθος γύρω από το όνομά σας. Εν πάση περιπτώσει, δεν μας ενδιαφέρει μας αυτό, μας ενδιαφέρει να υπάρξει αποτέλεσμα. Είσαστε έτοιμος να κάνετε το επόμενο βήμα? Υπάρχει ανοιχτός δρόμος, υπάρχουν εμπόδια? Και ρωτάω γιατί μας ενδιαφέρει πέραν των άλλων και για το πολεμικό ναυτικό. Κακά τα ψέματα, το πολεμικό ναυτικό στόλος θέλει να στηρίζεται σε ελληνικά ναυπηγεία. Θα σας πω. Καταρχήν, νομίζω ότι συμφωνούμε όλοι ότι η Ελλάδα έχει λυθεί το θέμα αν ανήκει στο ΝΑΤΟ. Ότι... Καθορίστηκε στη Γιάλτα αυτό, νομίζω. Καθορίστηκε. Εγώ προσωπικά δεν μπορώ να κρύψω ότι η δεύτερη πατρίδα μου είναι η Αμερική, την αγαπώ. Αγαπώ επίσης γιατί η Αμερική παραδοσιακά στηρίζει και βοηθάει την Ελλάδα. Ανεξάρτητα φωνών ή κάποιων που μπορεί να πιστεύουν τα αντίθετα, η ουσία είναι ότι σε όλες τις κρίσιμες στιγμές της ελληνικής ιστορίας η Αμερική ήταν δίπλα. Όσον αφορά, εμφανίστηκαν κατά καιρούς κάποιοι επίδοξοι ανταγωνιστές, αλλά με πολύ σεβασμό και ταπεινότητα θα πω, και ούτε ίχνος αλαζονίας, μην εκλειφθεί έτσι. Είναι ένα πολύ δύσκολο εγχείρημα. Είναι ένα πολύ δύσκολο επιχείρημα το οποίο απαιτεί να θυσιάσεις χρόνο, οικογενειακό, προσωπικό, τη ζωή σου την ίδια, γιατί ναυπηγείο που είναι διαλυμένο 20-30 χρόνια, μια βιομηχανία δεν χτίζεται χωρίς να βάλεις χρήματα, να επενδύσεις χρήματα, να τα επενδύσεις μάλιστα και ανορθόδοξα στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα έχουμε και το άλλο πρόβλημα. Ότι επειδή τώρα προσπαθούν να αλλάξουν πάρα πολλά πράγματα μετά από 10 χρόνια κρίσης όσον αφορά νομοθετικές ρυθμίσεις και πώς γίνονται πάρα πολλά πράγματα ανάποδα. Φανταστείτε στη Σύρο, για να μπορέσει να δουλέψει το ναυπηγείο, έπρεπε να πέσουν 10 εκατομμύρια περίπου ευρώ να φτιαχτεί το ναυπηγείο, ενώ το ναυπηγείο τυπικά δεν το είχαμε αποκτήσει. Θέλω να πω ότι ένα τέτοιο εγχείρημα πρέπει να έχει τη στήριξη όχι μόνο του Αμερικανού πρέσβη της Αμερικανικής κυβέρνησης. Πρέπει να έχει τη στήριξη διακομματική της Ελλάδας, διατραπεζική, των συλλόγων, των σωματείων, όποιον θέλετε, όλων όσων αισθάνονται μέρος μιας παραγωγικής μηχανής της ελληνικής οικονομίας, δημοσιογράφων, όλων. Γιατί το να φτιαχτούν ναυπηγεία δεν κερδίζει μόνο αυτός που έχει το ναυπηγείο. Ίσως αυτός που κερδίζει το ναυπηγείο να είναι αυτός που κερδίζει τα λιγότερα. Γιατί δημιουργείται μια πίτα, η οποία πίτα εμπροκειμένο, επειδή μιλάμε για εμπορικό, είναι πίτα που δημιουργείται με εισαγόμενο χρήμα. Χρήμα που δεν υπάρχει στην ελληνική αγορά. Και το φέρνουμε. Άρα όλο αυτό είναι ένα στοίχημα το οποίο πρέπει να το στηρίξουν όλοι. Εγώ τουλάχιστον ταπεινά το ζητάω και ευγενικά. Δεν είναι στοίχημα ενός ανδρός ή 5 ανθρώπων ή 10 ανθρώπων. Είναι στοίχημα μιας κοινωνίας. Έχετε τη βοήθεια αυτή από το εσωτερικό της χώρας? Θα σας πω. Το διακομματικό νομίζω, γιατί αυτή η προσπάθεια έχει ξεκινήσει πριν τις εκλογές, άρα νομίζω ότι το έχετε εξασφαλίσει λίγο πολύ το διακομματικό. Τώρα δεν ξέρω τα υπόλοιπα. Όπως το είπατε, έχει ξεκινήσει εδώ και 2 χρόνια με την προηγούμενη κυβέρνηση. Θα έλεγα ότι το δημοκρατικό τόξο, αν το πούμε έτσι, της χώρας στηρίζει την προσπάθεια, την βλέπει. Ακόμα και αν υπήρχαν κάποιοι δύσπιστοι ή κακοπληροφορημένοι, αρκεί ένα φεριμπότ να πάρεις, να πας κάτω,
να συναντηθείς με τον ίδιο τον κόσμο, να περιηγηθείς μέσα με τους εκατοντάδες ανθρώπους, να σου πούν οι ίδιοι τι έγινε και όποιος το έχει κάνει έχει γυρίσει άλλος άνθρωπος. Γιατί εκεί είναι μια άλλη Ελλάδα. Δεν μιλάμε ούτε τη θεωρία, ούτε γνώμες και απόψεις. Μιλάμε για την ουσία. Άρα η στήριξη υπάρχει. Χρειάζεται πιο βαθιά και πιο πρακτική στήριξη σε πρακτικά θέματα, γιατί είναι πολύ μεγάλο ο αγώνας που είναι να γίνει μπροστά. Όσον αφορά την Ελευσίνα, επειδή το ρωτήσατε, εγώ είμαι πανέτοιμος. Είμαι πανέτοιμος. Το μοντέλο δούλεψε στη Σύρο. Είναι μεγαλύτερη κλίμακα βέβαια στην Ελευσίνα. Αλλά από τη στιγμή που οι πελάτες μας ζητούν την υπηρεσία που απολαμβάνουν με την Onyx στη Σύρο, τη ζητούν και αλλού και μας οθούν οι ίδιοι, ένα μεγάλο μέρος της διαδρομής έχει διανυθεί. Εκεί βέβαια υπάρχουν άλλα ζητήματα, όπως είπατε, με το πολεμικό ναυτικό. Γιατί δεν προχωράει τότε? Γιατί το συζητάμε πάρα πολύ καιρό. Το περιμένουμε πολύ καιρό, θα υπάρξει λύση για την Ελευσίνα. Το περιμένουν οι εργαζόμενοι πρώτα απ' όλα, γιατί θέλουν να ξέρουν τι ξημερώνει αύριο. Γιατί λοιπόν δεν προχωράει, τι είναι αυτό που το εμποδίζει? Θα σας πω κάτι το οποίο θα σας απαντήσω διαφορετικά. Αν υπήρχε άλλη πρόταση, κάποιος ανταγωνιστής, θα καταλάβαινα ότι εντάξει, αλλά νομίζω δεν υπάρχει άλλη πρόταση στο τραπέζι. Ωραία. Θα απαντήσω τότε στο δεύτερο ερώτημά σας και μετά στο προηγούμενο. Εάν υπάρχει άλλη σοβαρή πρόταση, η οποία ο σημερινός ιδιοκτήτης κρίνει ότι μπορεί να διασώσει το ναυπηγείο και τις θέσεις των εργαζομένων και να δώσει όθηση στα ναυπηγεία, αλήθεια σας λέω, εγώ θα κάνω πίσω. Δεν είναι θέμα προσώπου ή θέμα εγωιστικό. Είναι θέμα πρέπει να σώσουμε τα ναυπηγεία. Δεν έχω πού να στείλω το πλεόνασμα των πλοίων που έχω. Από εκεί και πέρα, προσωπικά σαν επιχειρηματίας, και άλλες λύσεις υπάρχουν και άλλες υποδομές υπάρχουν να αξιοποιηθούν. Κάθε λιμάνι και καημός λένε. Εγώ θα έλεγα κάθε λιμάνι μπορεί να γίνει και μια ναυπηγική δραστηριότητα. Δεν είναι εκεί το πρόβλημα της Ελλάδας. Το πρόβλημα της Ελλάδας είναι οι φυστάμενες υποδομές που υπάρχουν, ας αξιοποιηθούν, γιατί υπάρχει πολλή δουλειά. Δεν τελειώνει στην Ελευσίνα. Είπατε πολύ σωστά, έχουμε το νούμερο 1 εμπορικό στόλο στην περιοχή μας, στο Αιγαίο, που είμαστε ανάμεσα σε 3 κομβικά σημεία, Μαύρη Θάλασσα, Σουέζ και Γιβραλτάρ. Είναι 7.500 με 8.000 τα πλοία, μεταξύ handy-size και Aframax sizes, τα οποία είναι ο στόχος, το market. Η Ελλάδα θα μπορούσε να γεμίσει τα 3 ναυπηγεία τα μεγάλα και άλλα 3 σαν αυτά, με 700, 800 και 900 πλοία. Δηλαδή μιλάμε για ένα market share λιγότερο του 10%. Για να αντιληφθούμε τα μεγέθη του τι σημαίνει ναυτιλία. Η ναυτιλία είναι απέραντη. Και έχουμε και πάρα πολύ καλό προσωπικό. Μας το ράτζεσαι, να το πούμε απλά. Έχουμε πολύ καλό προσωπικό. Είμαι πολύ περήφανος. Αλήθεια σας λέω να τριχιάζω αυτή τη στιγμή, γιατί έτσι είναι όπως το λέτε. Φανταστείτε το πώς δουλεύουν οι Έλληνες τεχνίτες, που έχουν φτάσει εφοπλιστές πολύ μεγάλοι και εισηγμένοι στη Νέα Υόρκη, να γυρίζουν τα πλοία τους πίσω, που είχαν να βάλουν scrubbers και κάποια άλλα συστήματα και να κάνουν από την Κίνα, να το γυρίζουν και να το κάνουν στη Σύρο. Ποιος να φανταστεί ότι θα μπορούσαν οι τεχνίτες στη Σύρο να ανταγωνιστούν ποιον, την Κίνα, που στο επισκευαστικό πάντα μιλάω, δεν μιλάω κατασκευαστικό, ο οποίος ο Κινέζος έχει μια ευκαιρία να πει 1.000 άτομα μέσα, $200 τα πληρώνει, κι όμως δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι, ενώ δεν συμβαίνει. Άρα συμφωνώ απόλυτα. Το DNA, ο Έλληνας τεχνίτης είναι από τους κορυφαίους στον κόσμο. Δεν θέλω να πω κορυφαίος, γιατί θα αρχίσουν και θα λένε άλλοι τώρα τι λέει. Αρχίζει πάλι Εγώ πιστεύω είναι από τους κορυφαίους στον κόσμο, ας μείνουμε εκεί. Χρειάζεται ο χώρος και το πλαίσιο να λειτουργήσει. Τώρα, γιατί καθυστερεί. Εγώ και χθες που συναντήθηκα με τον κύριο Ταβουλάρη, μου υποσχέθηκε στις προσεχείς ημέρες ότι θα βάλει μια υπογραφή που πρέπει για να προχωρήσουμε. Είναι θέμα μιας υπογραφής. Είναι ένα ιδιωτικό ναυπηγείο, αποφασίζει ο έχον το ναυπηγείο. Όλοι οι άλλοι, το μόνο που μπορούμε να πούμε είναι ότι τον παρακαλούμε να το προχωρήσει και να το τελειώσει. Το ίδιο βλέπω και ο αρμόδιος υπουργός και η κυβέρνηση. Όλοι προσπαθούν να το οθήσουν αυτό για να μπορέσουμε μετά να κάνουμε μια σκληρή δουλειά, για να κάνουμε την Ελευσίνα όπως είναι στη Σύρο, που λόγω μεγέθους θα είναι και φυσικά μεγαλύτερη. Άρα όλη αυτή η καθυστέρηση που είναι πολύ μηνιαίες, μην πω πολύχρονη, είναι θέμα μιας υπογραφής, το οποίο αναμένεται και αναμένουμε, από ό,τι καταλαβαίνω. Θα έλεγα ότι ναι, ένας είναι ο αρμόδιος να υπογράψει και αυτόν περιμένουμε όλοι. Τώρα μπορεί να έχει τους λόγους του που καθυστερεί ή που τέλος πάντων δεν το έχει κάνει ακόμα, για να μην πω τη λέξη καθυστέρηση, αλλά ένας είναι αρμόδιος να υπογράψει και τον περιμένουμε. Στο εγχείρημα που έχετε κάνει στο Νεόριο, και από ό,τι μας είπατε πάει καλά, δεν έχετε εμπλακεί με το πολεμικό ναυτικό. Εάν προχωρήσετε στην Ελευσίνα,
λογικά θα εμπλακείτε, υπάρχουν οι πυραυλάκατοι, αλλά οι πυραυλάκατοι πλέον, επειδή θέλουμε να πιστεύουμε ότι είναι στο τελείωμά τους, είναι το λιγότερο. Έχετε στα σχέδιά σας, στο μυαλό σας, να εμπλακείτε πιο ενεργά με το στόλο, όχι μόνο σε επισκευαστικό επίπεδο, αλλά και σε κατασκευαστικό? Δηλαδή, υπάρχουν κάποιες προτάσεις που συζητιούνται εδώ και χρόνια για ένα εθνικό πλοίο. Το οποίο, για να τα λέμε όλα, δεν σημαίνει ότι αποκλείονται οι αγορές από το εξωτερικό. Μπορεί να πάρεις Μπελχάρα, γιατί ο άλλο θα πάρει, σε πάση περιπτώσει, αλλά παράλληλα να χτίσεις δικά σου πλοία που τα χρειάζεσαι έτσι κι αλλιώς. Έχετε τέτοια σχέδια? Θα σου πω. Προφανώς εννοείται τη μήνυ μπλοκή μέχρι στιγμής στο πολεμικό ναυτικό με πλοία. Ναι. Γιατί είχαμε κάνει και την κουβέντα. Έχουν έρθει δεξαμενές του πολεμικού ναυτικού. Ναι. Οι οποίες είναι μία. Θα έλεγα, επειδή δεν υπήρχαν διαθέσιμες δεξαμενές, με το που ξεκινήσαμε και δουλεύουμε, κάποια στιγμή έπρεπε κάπου να επισκευάσεις τις δικές σου δεξαμενές στο πολεμικό ναυτικό και έτσι εμπλακήκαμε και είναι ένα project που τελειώνει σε 2 εβδομάδες. Φανταστείτε ότι εκεί οι ταχύτητες που ολοκληρώνουμε αυτό το έργο είναι 4 με 5 φορές γρηγορότερα από το γρηγορότερο χρόνο που είχε γίνει ανάλογες δουλειές του παρελθόν. Στο ίδιο ναυπηγείο. Δηλαδή, αντί για 3,5 περίπου μήνες η κάθε μία από τις 2 δεξαμενές, 7 μήνες σύνολο, αντί να γίνει 7 μήνες, γίνεται σε 60 μέρες. Όλο αυτό από μόνο του δείχνει τη δυναμική που υπάρχει και το τι μπορούμε να κάνουμε. Όχι μόνο σαν ναυπηγεία, αλλά τι μπορούμε να κάνουμε και σαν πατρίδα, σαν Ελλάδα. Το να μπορέσει να φτιάχνεις γρήγορα πλοία και να τα έχεις διαθέσιμα, επειδή κάποια στιγμή ήμουν και αξιωματικός, επιχειρησιακά είναι το μεγαλύτερο πλεονέκτημα που μπορείς να έχεις. Όσον αφορά τώρα τα περαιτέρω σχέδια, εμείς η δουλειά μας είναι να κάνουμε ανταγωνιστικά ναυπηγεία, να κάνουμε ναυπηγεία με ποιότητα, όπως είναι στη Σύρο, ούτως ώστε να δώσουμε διαθέσιμες επιλογές τόσο στη στρατιωτική όσο και στην πολιτική ηγεσία. Από τη στιγμή που θα έχει τις διαθέσιμες επιλογές, αυτοί θα κρίνουν τι πρέπει να κάνουν. Δεν θέλουμε, και εγώ προσωπικά σαν ιδιοκτήτης ναυπηγείου αυτή τη στιγμή της Σύρου, ή μελλοντικά, εφόσον ο Θεός το θελήσει, της Ελευσίνας, δεν θέλουμε και δεν θέλω χάρες. Θέλουμε να διεκδικούμε αυτό που ανήκει, αλλά τις αποφάσεις τις παίρνουν άλλοι. Όσον αφορά το κατασκευαστικό που είπατε, ο λόγος που προχωρήσαμε και σε συνεργασία με τα Ισραηλινά ναυπηγεία είναι γιατί θέλουμε αναπτύσσοντας το αμυντικό κομμάτι πλέον, να μην είμαστε ουραγοί ή επέτες κάποιου ποσοστού μιας δουλειάς. Πρέπει να υπάρχει μια συμμετοχή 15%. Δεν υπάρχει πρέπει. Πρέπει να μπορούμε να κάνουμε πράγματα. Ευπρόσδεκτο είναι αν κάποιοι έγινε ένα πρόγραμμα να μας πούνε θέλετε να κάνετε αυτό. Επίσης, μπορεί να πούμε κιόλας ότι δεν μπορούμε γιατί αυτό που μας δίνεται είναι λίγο ή κάνουμε κάτι άλλο. Απ' την άλλη, όμως, εμείς πρέπει να μπορέσουμε να φτιάξουμε μαζί, και αυτό το κάνουμε με τους Ισραηλινούς, λύσεις, οι οποίες δεν απευθύνονται μόνο στην Ελλάδα. Απευθύνονται σε μια σειρά χωρών και σε μια σειρά για λύσεις προβλημάτων περιοχών. Το νόημα είναι να φτιάξεις κάτι το οποίο θα είναι μπροστά από την εποχή του, γιατί όταν αγοράσει κάποιος κάτι σήμερα, το θέλει για να το χρησιμοποιήσει τα επόμενα 30-40 χρόνια. Και τίποτα που να μην προορίζεται μόνο για έναν στόλο. Υπό αυτή την έννοια, το εθνικό πλοίο, ενώ ακούγεται πολύ ωραίο. Είναι κάτι που μας γοητεύει, η αλήθεια. Είναι ωραίο, αλλά θα πρέπει να μπει στα πλαίσια ενός πλοίου το οποίο, με όποιον το φτιάξουμε ή όπως το φτιάξουμε, δεν μπορεί να είναι μόνο για το έθνος της Ελλάδας. Θα μπορεί να πουληθεί και αλλού. Για να είναι και βιώσιμο ως πρόγραμμα, εννοείται. Βιώσιμο ως πρόγραμμα και να μπορέσει να βοηθηθεί και ο πελάτης. Για ποιους λόγους? Πρώτον, ένα πρόγραμμα το οποίο απευθύνεται μόνο στην Ελλάδα, που είναι μια μικρή χώρα, κάποια στιγμή, αν υπάρξει κάποιο πρόβλημα, τι θα γίνει? Όπως το είπατε, αν δεν είναι βιώσιμο. Απ' την άλλη, η χρήση του και από άλλους στόλους αυξάνει το feedback από τις επιχειρησιακές λειτουργίες, και όλο αυτό το feedback είναι κάτι το οποίο η ανατροφοδότηση βοηθάει τον πελάτη για το πώς μπορεί να αξιοποιήσει καλύτερα το μέσο του. Από εκεί και πέρα, το τρίτο κομμάτι είναι ότι τα ναυπηγεία είναι κρίσιμες υποδομές της χώρας. Ναυπηγεία τα οποία μπορούν να φτιάχνουν τέτοια πράγματα, θα μου επιτρέψετε να πω την έκφραση, λειτουργούν ως μπράτσα για τους υπουργούς, αρμόδιους υπουργούς και τον πρωθυπουργό στις συνομιλίες του και στο εξωτερικό. Οπότε, υπό αυτή την έννοια, πρέπει να φτιάχνουμε και καλά πράγματα και πράγματα που τα θέλουν άλλες χώρες για να αυξάνουμε το εκτόπισμα οικονομικής διπλωματίας. Επειδή αναφερθήκατε σε αυτή την συνεργασία που έχετε με τους Ισραηλινούς,
ήρθε λίγο πριν ή λίγο μετά από τις ανακοινώσεις ότι η Ελλάδα μπαίνει σε αυτό το πρόγραμμα κορβετών το οποίο τρέχουν η Ιταλία και η Γαλλία. Αυτό με τους Ισραηλινούς θα είναι κάτι ανταγωνιστικό ή μπορεί να γίνει και το ένα και το άλλο, γιατί κάπου έχουμε μπερδευτεί? Κοιτάξτε, το τι θα επιλέξει η Ελλάδα είναι θέμα της ελληνικής κυβέρνησης. Και των εισηγήσεων που θα έχει προφανώς. Με τους Ισραηλινούς θα φτιάξετε κορβέτα, από το καταλάβει, έτσι. Αν προχωρήσει το πρόγραμμα. Θα φτιάξουμε κορβέτα και θα δούμε και κάποιες άλλες κατηγορίες πλοίων. Η Ελλάδα το τέλος Δεκεμβρίου ψηφίστηκε στην Αμερικάνικη Γερουσία το East Med Act. Υπάρχει μια ολόκληρη, θα έλεγα, πραγματικότητα που είναι το East Med. Στο East Med εμπλέκονται χώρες όπως είναι η Ελλάδα, το Ισραήλ και η Κύπρος, που θα έλεγα ότι αυτή τη στιγμή τα συμφέροντά τους όχι συμπλέουν, είναι τόσο αλληλένδετα που θα μπορούσε κάποιος να πει ότι είναι μια περιοχή κοινού ενδιαφέροντος για τους τρεις. Εμείς η δουλειά μας είναι να μπορέσουμε καταρχήν να υποστηρίξουμε όσο γίνεται αυτό το East Med με δεσμούς μεταξύ των χωρών. Δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο από βιομηχανικούς δεσμούς και δεσμούς συμπαραγωγών και κοινά προγράμματα για λαούς που μάλιστα μοιράζονται κοινές αρχές, κοινές αξίες και θα έλεγα έχουμε και την ίδια νοοτροπία. Από εκεί και πέρα, εμείς φτιάχνουμε διαθέσιμα μέσα. Ανταγωνιστικό, δεν ξέρω. Δηλαδή, για να βγει κάτι ανταγωνιστικό πρέπει να δούμε τι είναι το ένα, τι είναι το άλλο, να συγκρίνουμε αν είναι ίδιες επιχειρησιακές δυνατότητες ή περιορισμοί. Εμείς αυτό που λέμε είναι ότι αυτό που θα κάνουμε και αυτό που κάνουμε έχει ως κέντρο παραγωγής στην Ελλάδα. Να προσθέσω εδώ, όταν ήταν αρχηγός του ναυτικού ο κ. Αποστολάκης, έχουν περάσει δηλαδή κάποια χρόνια, ο αρχηγός του Ισραηλινού ναυτικού τότε είχε ενδιαφερθεί πάρα πολύ έντονα για το πρόγραμμα Super Vita, το οποίο είναι δικό μας πρόγραμμα και του είχε πει ότι είναι τόσο καλά πλοία και σχεδιασμένα και η ναυπήγηση τους τόσο καλή. Του είχε πει ότι υπήρχαν τα προβλήματα, ότι αν δεν μπορείτε να το τελειώσετε το πρόγραμμα, το αγοράζουμε εμείς. Και μάλιστα ήταν η πρότασή τους ότι ό,τι πουλάμε από Super Vita, βεβαίως θα έχετε κέρδος κι εσείς. Το λέω αυτό για να δείξω ότι μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Απλά δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν το παραδεχόμαστε αυτό. Δεν θέλουμε να το παραδεχτούμε. Μάλλον είναι δύσκολο το να κάνεις πράγματα από την αρχή. Και κάποιοι εδώ βαριούνται, δεν ξέρω τι ακριβώς συμβαίνει. Είναι εύκολο να λες ότι θα κάνεις πράγματα, είναι πολύ δύσκολο αυτά που λες να τα κάνεις. Συμφωνώ απόλυτα. Έχουμε δει πολλές περιπτώσεις να ξεκινάει κάτι και να μην τελειώνει. Όχι, μπορούμε να κάνουμε, όπως το είπατε, μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα που να είμαστε περήφανοι και να δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας και να γράψουμε καινούργια ιστορία. Αυτό είναι καθαρά στο χέρι μας. Απλά χρειάζεται ομόνοια, σύμπνοια και όπως είπα και πριν λίγο στην κουβέντα μας, πρέπει αυτές τις δυνάμεις αδράνειας και όλους αυτούς που αντιστέκονται σε αυτό για μικροσυμφέροντα, πρέπει να τους απομονώσουμε. Η Ελλάδα πρέπει να επικεντρωθεί στο να χτίσει το μέλλον και όχι να απασχολείται τι κάνει το παρελθόν. Το παρελθόν ας το αφήσουμε στην άκρη. Θα κλείσω μια ερώτηση, αν θέλετε μου την απαντάτε. Υπήρχε πάντα ένα σύνδρομο η κάθε κυβέρνηση να κρατάει τους επιχειρηματίες λίγο μακριά. Εγώ το λέω πουλώντας μια φθηνή διαφάνεια, ας πούμε. Έγινε ένα διάλειμμα σε αυτό με το Καμένο. Είδαμε ταξίδια τότε Υπουργείας Καμένου να παίρνει πολλούς επιχειρηματίες μαζί σε ταξίδια στο εξωτερικό. Το βλέπω να έχει σταματήσει. Εσείς κάνετε μια συμφωνία τώρα με το Ισραήλ και από αυτό την παλεύετε μόνος σας. Δεν θα έπρεπε να έχετε μια βοήθεια, όχι μόνο εσείς εννοώ, όλοι οι επιχειρηματίες του χώρου που με το ένα ή το άλλο τρόπο εμπλέκονται και με την άμυνα. Να έχουν μια υποστήριξη, ένα σπρώξιμο, θα πω εγώ έτσι πιο ομά, από την εκάστοτε κυβέρνηση. Γιατί υπάρχει αυτή η φοβία, μην μιλήσω με τον επιχειρηματία, μην τον πάρω μαζί, μην πούν, μην κάνουν. Επιχειρηματίας είναι. Θα σας πω. Καταρχήν, η δουλειά του επιχειρηματία είναι να κάνει αυτές τις συμφωνίες. Αν φτάσουμε αυτό να γίνεται outsourcing στις κυβερνήσεις, πάμε σε ένα μοντέλο που μας θυμίζει λίγο. Για το να σε πάρει μαζί σε ένα ταξίδι. Ναι, θα φτάσω και σε αυτό. Τώρα, στο συγκεκριμένο εγχείρημα, η αλήθεια είναι ότι για την ημέρα βιομηχανίας που κάναμε, που είχε πολύ μεγάλη επιτυχία, είχαμε την αιγίδα 3 υπουργείων, μεταξύ των οποίων και του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Που σημαίνει ότι όταν δίνει κάποιος την αιγίδα, είναι από πάνω, το παρακολουθεί. Κάτι κινείται, ναι. Κάτι κινείται. Θεωρώ καταρχήν σωστό αυτό που λέτε, ότι θα πρέπει να συνοδεύονται σε κάποια ταξίδια, γιατί όλοι το κάνουν.
και αν ο άλλος στην άλλη πλευρά έχει τους δικούς του επιχειρηματίες και εσύ δεν τους έχεις, στην εικόνα κάτι δεν κολλάει. Βέβαια, να πω λίγο και την άλλη πλευρά, ότι αν δεν έχεις από πίσω βιομηχανίες που είναι πραγματικά ισχυρές σε ένα αντικείμενο, πραγματικά ανταγωνιστικές, τα μπράτσα που λέμε, αν γίνει αυτός ο σκοπός να παίρνεις κάποιους, να παίρνεις κάποιους, πάλι χάνεται το νόημά του. Απλά γίνεται μια θεατρική παράσταση, θα είναι ωραίες φωτογραφίες και που θα καταλήξει. Θέλω να πω, όπως είπατε, το κάνει ο κ. Καμένος. Κατέληξε κάπου αυτό? Δεν είχε τα αναμενόμενα αποτελέσματα. Δεν το γνωρίζω. Μπορεί να κατέληξε. Μπορεί να βγει κάποιο επιχειρηματίας και να πει: εγώ στο τρίτο ταξίδι υπέγραψα με συμφωνία γιατί πήγα ταξίδι. Θέλω να πω, και εκεί δεν φταίει ο πολιτικός. Εκεί φταίει ο επιχειρηματίας που πρέπει να έχει να κάνει τη σωστή προετοιμασία, να έχει οριμάσει συνθήκες και αυτό τελικά που λέει, γιατί θα μπορώ και εγώ να πω σε έναν υπουργό, σε παρακαλώ πάρα πολύ, πήγαινε στην Αφρική 5 ταξίδια και φέρε μου 50 κομμάτια παραγγελίες για πλοία. Αλλιώς είσαι και ανίκανος. Δεν είναι δουλειά αυτή του Υπουργού. Ο Υπουργός είναι η πολιτική ηγεσία. Θέλω να πω ότι πρέπει να υπάρχουν μπράτσα από πίσω. Να έχει την αιγίδα και στο ταξίδι και να αφήνει τον επιχειρηματία να παίζει μπάλα μόνος του. Είναι καλό, αλλά χρειάζεται αυτοί που θα συνοδεύσουν τον κάθε τέτοιο υπουργό. Δεν χρειάζεται να είναι 55. Μακάρι να ήταν 55 μάλλον. Ας είναι και 5, αλλά να είναι αποτελεσματικοί. Ακριβώς, γιατί οι 5 που είναι αποτελεσματικοί και πραγματικά ανταγωνιστικοί και ισχυροί, επειδή όλη τις επιχειρήσεις μας, το ναυπηγείο που δουλεύει, έχει γύρω-γύρω 300 προμηθευτές. Οι υπόλοιποι θα αρχίσουν να μεγαλώνουν. Οπότε αυτό θέλει και από τις δύο πλευρές. Είναι ταγκό και το ταγκό χορεύεται από δύο. Λοιπόν, να σε ευχηθούμε καλή επιτυχία. Το Νεόριο να έχει και συνέχεια στην Ελευσίνα. Είχαμε υποσχεθεί ότι θα είχαμε έρθει στο Νεόριο να κάνουμε ένα βίντεο. Θα το κάνουμε κάποια στιγμή. Πιστεύω να μας επιτρέψουν τα γεγονότα και η επικαιρότητα να απομακρυνθούμε για κάνα διήμερο από την Αθήνα. Καλή επιτυχία και εδώ είμαστε να τα λέμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία και ευχαριστώ πάρα πολύ που όλα αυτά τα χρόνια είστε αρρωγός επιχειρηματικότητας και της δημιουργίας παραγωγικής βάσης. Γιατί αυτό είναι η λύση και το ξέρουμε όλοι. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Να είστε καλά, ευχαριστώ.